κάτω από αυτές τις προϋποθέσεις, εκείνο το οποίο θα πρέπει να εξετάσουμε είναι τι μέλη γενέστε με την Τουρκία. Ποια είναι η θέση της Τουρκίας. Η θέση της Τουρκίας την παρούσα στιγμή είναι μια θέση η οποία προκαλεί πολλά ερωτηματικά και στους αναλυτές αλλά και μέσα στην Τουρκία στους ίδιους πολιτικούς. Είχαμε την επίσκεψη, όπως ξέρετε, του Μπαρόσο και του μέλους της του Κογκλαβίου, δηλαδή του Κομισάριου, πώς λέγεται, της Ευρωπαϊκής Ένωσης που είναι αρμόδιος για την διεύρυνση, του Ρεν. Όλοι Ρεν. Ακριβώς στην Τουρκία. Ήρθε σε κρίσιμη στιγμή ο Μπαρόσο ουσιαστικά για να απειλήσει την έμεσα αλλά πριν σαφώς την δικαστική εξουσία στην Τουρκία και τους κεμαλικούς ότι δεν θα πρέπει να προχωρήσει αυτή η προσφυγή. Το δήλωσε. Προσφυγή του Γενικού Εισαγγελέα εναντίον της κυβέρνησης Ερντογάν, του ακυρωτικού εναντίον του κόμματος, και του κόμματος του κόμματος, το Ερντογάν, τη διάλυση και για να συμβεί αυτό το οποίο συμβεί και πριν από μερικά χρόνια. Οι πληροφορίες οι δικές μας, οι οποίες βεβαίως στηρίζονται σε πληροφορίες που είναι διάχυτες στην Τουρκία αυτή τη στιγμή, αναφέρονται ότι εντός των ημερών πρόκειται και η Κοντολίζα Ράις να κάνει παρόμοιες διάβημα κατά της προσφυγής του εισαγγελέα. Ωστόσο, κύριε Χούντα, προχθές στην Τζουμουριέτ υπήρχε μία συνέντευξη ολοσέλιδης στη Λεϊλά Ταυσάνογλου του Γιασάρ Γκιουρμπής, του καθηγητή. Ο Γιασάρ Γκιουρμπής ήταν και δικός μου καθηγητής, δηλαδή ήταν βοηθός επιμελητής όταν εγώ ήμουν από το πρωτοετής φοιτητής στην νομική σχολή του Πανεπιστημίου της Κωνσταντινούπολης. Είναι ένα πολύ φιλικό μου πρόσωπο, αγαπητός πολύ, έχει το διδακτορικό του, το έχει περάσει στο Πανεπιστήμιο του Μπορντό την εποχή εκείνη. Ήταν συνεχώς εκτός Τουρκίας, ήταν στη Γενέβη, γνωρίστηκε όχι στη Γενέβη αλλά στο Αλγέρι που είχε πάει από το Διεθνές Γραφείο Εργασίας, μου φαίνεται, εκεί ήταν, με τον Κώστα το Σιμίτη. Είναι ένας από αυτούς που θυμάται την παρουσία του Κώστα το Σιμίτη. Πιστεύω και ο Κώστας ο Σιμίτης να το θυμάται τον Γιασάρ. Ήμασταν πριν 2 χρόνια μαζί, υπογράψαμε μια συμφωνία με το Πανεπιστήμιο, ιδιωτικό πανεπιστήμιο, είχε αποχωρήσει και λόγω ηλικίας από το δημόσιο, από τα δημόσια πανεπιστήμια, και είναι τώρα καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Γεννήτρια Πέτρη Κωνσταντινούπολη, της Επταλόφου όπως λέγεται, ένα εξαιρετικό πανεπιστήμιο ιδιωτικό, το οποίο έχει οργανώσει τώρα λέει τα χρήματα, η προέλευση των χρημάτων, καλύτερα μην το λέμε τώρα εδώ στον αέρα, ο Μπεδρετίν Ταλάν, ο πρώην δήμαρχος Κωνσταντινούπολης, από τα έργα τα οποία έχουν γίνει την εποχή εκείνη, το περίσευμα, μπήκε και έγινε πανεπιστήμιο, ένα τεράστιο πανεπιστήμιο. Λοιπόν, ο Γιασάρ Γκιουρμπής λέει πολύ απλά, με μία φράση θα σας το πω. Δεν ξέρω τι θα πούν ο Μπαρόζο και τι θα μας πούν από την Αμερική. Εμείς το έχουμε πάρει απόφαση ότι θα υπάρξει σεκουλαριστικό κράτος στην Τουρκία με οποιοδήποτε τίμημα. Θέλετε να μας βάλετε στη γωνία για 20 χρόνια, για 20 χρόνια θα πάμε στη γωνία. Αλλά εμείς δεν θα αποκλίνουμε από το σεκουλαριστικό κράτος, διότι διαφορετικά ο κίνδυνος είναι ορατός, απτός, τον ζούμε καθημερινώς, να ολισθαίνουμε όλο και περισσότερο σε ένα ισλαμικό καθεστώς. Και έχει δίκιο ο Γιασάρ Γκιουρμπής, γιατί ο Γιασάρ Γκιουρμπής δεν ήταν ένας άνθρωπος ακραίος και μαλικός. Είναι ένας προοδευτικός, ένας Ευρωπαίος. Ξεκίνησε ως καθηγητής του Συνταγματικού και στη συνέχεια ειδικεύεται στις διεθνείς σχέσεις
Και βέβαια είναι και γαλλόφωνος και αγγλόφωνος και τα λοιπά, και η διδασκαλία κάνει και γαλλόφωνη και αγγλόφωνη. Θέλω να πω δηλαδή ότι ο άνθρωπος δεν είναι από τους κεκράκτες του κεμαλισμού, αλλά είναι ένας θεματοφύλακας, θα έλεγα, του ουσιαστικού εξευρωπαϊσμού της Τουρκίας και όχι του σχηματικού. Αλλά δεν είναι αυτό το ζητούμενο από την Αμερική. Η Αμερική δεν θα ήθελε μία ευρωπαϊκή Τουρκία, μία εξευρωπαϊσμένη Τουρκία, το πω καλύτερα. Δεν θα ήθελε δηλαδή να είναι οι Τούρκοι Ευρωπαίοι. Θα τους ήθελε μουσουλμάνους. Και ή δυνατόν και με σαρίκι στο κεφάλι ή μη σαρίκι. Είναι σαν και αυτό το λέω, δηλαδή δεν είναι σχήμα λόγου. Επειδή φορούσαν το φέση, βγάλανε το σαρίκι, είχαν βάλει φέση. Αυτό γίνεται τον 19ο αιώνα, αρχές του 19ου αιώνα, επί Μαχμού του Δευτέρου. Και υιοθέτησαν το φέση από το Μαρόκο. Το φέραν από το Μαρόκο και το βάλαν στο κεφάλι τους. Μετά λοιπόν, ο Κεμάλ το έβγαλε το φέση και έβαλε το καπέλο. Αλλά υπάρχει μια ενδιάμεση περίοδος του Εμβέρ, των Νεοτούρκων, ο ηγέτης των Νεοτούρκων, ο οποίος προηγήθηκε του Κεμάλ. Ο οποίος τι είχε κάνει, δεν είχε βάλει απευθείας το καπέλο, είχε βάλει ένα, το Εμβερίε λεγόμενο, το οποίο ήταν, δεν ξεχώριζες, μοιάζει και με καπέλο, μοιάζει και με φέση. Ήταν μια ενδιάμεση κατάσταση, ουδέτερη κατάσταση μεταξύ καπέλου και φεσιού. Θέλω να πω ότι το καθεστώς το οποίο καλλιεργείται από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και υποστηρίζεται, κυρία Χούντα, είναι καθεστώς ισλαμικό. Με προδιαγραφές, θα δούμε ποιες προδιαγραφές, που καθορίζονται από τον Φεϊτουχουλά Κιουλέν ιδιαίτερα, έτσι, από το πω από τώρα, με προδιαγραφές οι οποίες εξυπηρετούν την αμερικανική πολιτική με σκοπό να εξαχθεί αυτός ο Ισλαμισμός σε εκείνες τις χώρες τις οποίες θέλει διαμέσου του Ισλάμ να ελέγξει η Ουάσιγκτον και ταυτοχρόνως να ελέγξει και τις υπόλοιπες φίλες προς την Ουάσιγκτον αραβικές χώρες διαμέσου ενός μοντέλου Ισλάμ, το οποίο, όπως το έχω πει και άλλη φορά εδώ πέρα, το ευρωϊσλάμ αυτό, το οποίο είναι προϊόν της αμερικάνικης πολιτικής και της αμερικάνικης τοποθεσίας.